η ιδέα της εξάωρης εργασίας πώς γεννήθηκε άραγε στον διευθύνοντα σύμβουλο της εταιρείας? Είναι ο κύριος Κωνσταντίνος Ράικος και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι κοντά μας. Την καλησπέρα μου και ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Καλησπέρα, εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Το δικό σας. Να είστε καλά. Λοιπόν, πώς σας ήρθε η ιδέα για εξάωρη εργασία στην εταιρεία σας? Δυστυχώς η ιδέα ήρθε από μια δύσκολη κατάσταση που πέρασα καρκίνο το 2017. Μέσα από αυτή τη συνθήκη που δεν είχα πολύ χρόνο να εργάζομαι και ανακάλυψα την αποτελεσματικότερη εργασία με λιγότερο χρόνο δηλαδή, και είπα ότι αυτό μπορώ να το εφαρμόσω και έξω από το νοσοκομείο εννοώ. Ναι. Και έτσι προέκυψε η ιδέα? Έτσι προέκυψε, ναι. Μάλιστα. Συνειδητοποίησα ότι μπορούσα να κάνω focus ουσιαστικά, ναι, λιγότερες ώρες και να είμαι πιο αποτελεσματικός. Και εκεί δημιούργησα ένα σύστημα, μια αρχιτεκτονική τέλος πάντων, που την υλοποίησα τα επόμενα χρόνια. Ποια είναι τα αποτελέσματα, έτσι όπως, πρώτα απ' όλα, από πότε εφαρμόζεται σε εσάς στην εταιρεία η εξάωρη εργασία? Κλείνουμε 3 χρόνια. 3 χρόνια. Πρώτη 22 ήταν η πρώτη εφαρμογή. Ωραία. Τι θετικά αποτελέσματα έχετε δει? Πλέον έχει αυξηθεί 50% η παραγωγικότητα των εργαζομένων, οπότε η αποτελεσματικότητα, και ουσιαστικά είναι ένα win-win περιβάλλον. Δηλαδή και η εταιρεία κερδίζει αφού αυξάνει την παραγωγικότητα και οι εργαζόμενοι κερδίζουν γιατί δουλεύουν 2 ώρες λιγότερο. Ο μισθός είναι ο ίδιος? Ο μισθός είναι ο ίδιος και προφανώς έχουν επέλθει και αυξήσεις, έτσι. Και λόγω του πληθωρισμού, έτσι πάμε και τους μισθούς. Ναι. Γενικότερα καλό παράδειγμα. Και παρά το ότι εργάζονται λιγότερο, αυξήθηκε κατά 50% η παραγωγικότητα σε σχέση εννοείται με τα παραδοσιακά δεδομένα. Περάσαμε κάποιες παιδικές ασθένειες, έτσι. Δηλαδή ποιες ήταν αυτές, κύριε Ράικο? Η πρώτη ομάδα, ας πούμε, που ξεκίνησε το εξάωρο, το 80% της πρώτης ομάδας μέσα σε 2-2,5 χρόνια παραιτήθηκε. Γιατί? Οπότε, είχε ελεύθερο χρόνο και δεν είχε τι να τον κάνει? Κάποιοι ναι. Αλήθεια? Έχει υποθεί αυτό. Κάποιοι ναι. Έχει υποθεί. Καταλαβαίνουμε ότι είναι και λίγο ιδρυματοποίηση, ότι έχουμε συνηθίσει το 9-5. Οπότε αυτό δεν μπορούμε να το ξεσυνηθίσουμε. Ναι. Έχουμε ακούσει πολλά αφηγήματα. Και έφυγε κόσμος ακριβώς γιατί του χάριζε γάιδαρο και τον κοίταζε στα δόντια. Συγγνώμη που το λέω. Ξέρετε, οι αλλαγές δεν είναι απαραίτητο καλό για όλους. Ναι, εντάξει. Οπότε αυτό ήταν η σημαντικότερη δυσκολία που αντιμετωπίσατε στην αρχή? Ναι, βέβαια. Αυτό ήταν η σημαντικότερη δυσκολία, γιατί έπρεπε να ξαναχτίσουμε την ομάδα συνέχεια. Μάλιστα. Με ό,τι κόστος γι' αυτό. Γραφειοκρατικά, δεν ξέρω, συστήματα, εργάνη και τα λοιπά που εκεί δηλώνονται κανονικά όλα αυτά? Πώς γίνεται? Εννοείται, ναι. Η σύμβαση είναι 8 ώρη, ναι. Κανονικά τα ένσημα 8 ώρου και διαδικάζονται 6 ώρες. Έτσι είναι. Ναι. Δηλαδή δηλώνεται κανονικά το 8ωρο, απλώς εσείς τους λέτε στο 6ωρο φεύγετε. Ναι, δεν θα σου πει κανείς γιατί δουλεύει λιγότερο. Μισό λεπτό. Και αν χρειαστεί να κάνουν υπερορία, την πληρώνετε παραπάνω? Δεν κάνουν υπερορία. Αλήθεια? Ναι. Δηλαδή ό,τι γίνει στην δουλειά γίνεται μέσα στο 6ωρο. Σωστά, ναι. Έχουμε εστιάσει πάρα πολύ στην ομαδικότητα και στην κριτική σκέψη, που είναι ένας ένα πολυπαραγωγικό σύστημα, έτσι. Για να φτάσουμε να έχουμε κριτική σκέψη, για να φτάσουμε να έχουμε ομαδικότητα. Αλλά τα point είναι αυτά τα δύο. Μάλιστα. Τώρα υποψιάζομαι ότι τι ακριβώς κάνει η δική σας εταιρεία? Είναι παροχή υπηρεσιών? Ναι. Είναι παροχή υπηρεσιών. Η εταιρεία λογιστική, ναι. Μάλιστα. Δηλαδή, αν μάθει κάποιος, θα έχετε βιογραφικά που θα περιμένουν ουρά, εξ αντιλαμβάνομαι, έτσι. Τις τελευταίες 2 εβδομάδες, 3 έχουμε λάβει πάνω από 1000 βιογραφικά. 1000 βιογραφικά. Πόσοι εργάζονται στην εταιρεία? 20 άτομα. 20 άτομα. Είναι εντυπωσιακό. Και έχετε 1000 βιογραφικά που περιμένουν, Και τα αξιολογούμε, εντάξει, έχουμε ζητήσει συγγνώμη, αλλά ναι. Όταν βάζουμε αγγελία έρχονται απίστευτα βιογραφικά. Ναι. Και προφανώς το πήγατε πιλωτικά, σιγά σιγά. Τώρα ισχύει για όλους τους εργαζόμενους? Δεν το πήγαμε πιλωτικά. Πιλωτικά το πήγαμε τον Οκτώβριο του 2021 για 3 μήνες μόνο τις Παρασκευές, αλλά από 1η του 2022 ισχύει καθολικά για όλους, ναι. Ακόμη για τους senior. Μάλιστα. Πολύ ωραία.
Μια χαρά. Ο μισθός είναι ο ίδιος λοιπόν. Υπερορίες δεν έχει. Υπάρχει ελεύθερος χρόνος. Έχει η εταιρεία αύξηση της παραγωγικότητας κατά 50%. Πολλοί δεν μπορούν να διαχειριστούν τον ελεύθερο χρόνο και παραπονέθηκαν. Έτσι. Έχω τον αρχισυντάκτη της εκπομπής, ο οποίος θέλει να παραιτηθεί. Δεν ξέρει απολογιστικά, αλλά θα τον πάρετε εκεί. Να τον ξεφορτωθώ κι εγώ, γιατί είναι λίγο ψυχαναγκαστικός. Μας κάνει σίγουρα. Ας σας κάνει. Είναι στα σκύλ. Και επίσης, αν χρειάζεται και τηλεφωνικό κέντρο, φεύγει και η Ρούλα Βρετάκου τώρα. Οπότε από ηχολήπτη δεν σας στέλνω, δεν το χρειάζεται εκεί πέρα. Ο Νότης Παπαγιαννάκος πια βγαίνει και στη σύνταξη όπου να είναι. Τελειώνει, τι να τον κάνετε εκεί. Λοιπόν, ωραία. Και να μην ρωτήσω αν έχουν διάλειμμα. Μην μου πείτε και διάλειμμα, θα έρθω και εγώ μετά. Εννοείται έχουν διάλειμμα. Με ρωτάνε αυτό, αλλά εννοείται έχουν, ναι. Προφανώς και έχουν διάλειμμα. Δηλαδή θα φάνε, θα πίνουν ένα καφέ, εννοείται. Ναι. Και ο κόσμος άλλαξε. Δεν ζούμε πλέον στο μεσαίωνα και δεν μπορούν να δουλεύουν σε γαλέρες οι άνθρωποι. Πρέπει να σέβεσαι τον άνθρωπο και ο άνθρωπος είναι ο πιο σημαντικός πόρος για μια επιχείρηση, ειδικά για εμάς που κάνουμε παροχή υπηρεσιών. Ο βασικότερος πόρος μας είναι. Δηλαδή, αν ο άνθρωπός μας δεν μπορεί να αποδώσει, δεν θα βγάλουμε χρήματα. Δηλαδή, και είναι λογική είναι αυτό. Σαν επιχειρηματίες το λέω, έτσι, ξεκάθαρα. Ναι, μια χαρά. Πρώτα απ' όλα να ευχηθώ να είστε γερός δυνατός πάντα. Ευχαριστώ. Ασχέτως τώρα του εξάωρου. Να μιλήσουμε και λίγο για το Movember, αν θέλετε. Ό,τι θέλετε. Είναι το κίνημα που επικοινωνούμε μέσω αφήνουμε μουστάκι κάθε Νοέμβριο οι άντρες. Αυτό το είχα κάνει τηλεοπτικό θέμα, να σας πω τώρα. Σας παρακαλώ πολύ, δεν έχετε πέσει άσχετο. Και μάλιστα θα μου πείτε αναλυτικά τι είναι αυτό το θέμα. Γελάω γιατί είχα κάτσει για να το κάνω τηλεοπτικό θέμα να μου κάνουμε κλωστή αυτιά και μάγουλα. Δεινοπάθησα, κύριε Ράικο. Δηλαδή τέτοιος και επίσης κερί στη μύτη. Αυτό που το πάτε. Εντάξει, το κάνετε επαγγελματικά εσύ. Δηλαδή για να κάνω το θέμα του Νοεμβρίου. Εξηγήστε μας λοιπόν τώρα τι γίνεται το μήνα αυτό. Είναι πολύ χρήσιμο αυτό που θα μας πείτε και θέλω να το ακούσουν όλοι με προσοχή. Έχει μια σημειολογία. Εγώ δεν μπήκα σε τόση λεπτομέρεια, είμαι σαν Τσέλικας, αλλά ναι. Εντάξει. Το Movember είναι αφήνουμε μουστάκι για να επικοινωνήσουμε την πρόληψη για τον καρκίνο των ανδρών, τον ανδρικό καρκίνο, όρχεος, προστάτη και για ψυχικές ασθένειες. Γιατί οι άντρες γενικώς έχουν την τάση να μην μιλάνε, να μην εκφράζονται και αυτό να τους καταπίνει. Οπότε μέσα από το μουστάκι δίνουμε το μήνυμα για την πρόληψη, όχι εμάς που το περάσαμε, γιατί εγώ το πέρασα και κάνω. Έτσι, κάθε 6 μήνες κάνω τις εξετάσεις μου. Ναι. Δεν αφήνω το μουστάκι για μένα, το αφήνω για τους άλλους. Να το δουν και να μπουν σε μια νοοτροπία όπως είναι και οι γυναίκες. Πρόληψη. Πόσες γυναίκες έχουν σωθεί με το τεστ PAP, με το τεστ για τον καρκίνο του μαστού. Εμείς ακόμα έχουμε μια δειλία σε αυτό. Γιατί πιστεύετε ότι οι άνδρες δεν μιλάνε? Εγώ πιστεύω γιατί το είδα και στην πράξη όταν το πέρασα εγώ, όταν ξεκίνησα και ανακοίνωσα ότι έχω καρκίνο, γιατί είχα καρκίνο στον όρχη με μετάσταση στους λεμβαδένες. Και το ανακοίνωσα, συνειδητοποίησα ότι υπήρχαν γύρω μου άνθρωποι που δεν το ήξερα ότι έχουν περάσει καρκίνο στον όρχη και το έμαθα εκείνη τη στιγμή. Και λέω γιατί δεν το έχετε πει. Και τρεπόντουσα. Και πιστεύω ότι αυτό που έχει εμβολιαστεί μέσα μας και αυτό που έχω πει και σε άλλες συνεντεύξεις είναι ότι ο Δίας πήρε την εξουσία από τον πατέρα του Κρόνο κόβοντας τους όρχες του. Αυτό, σκεφτείτε το λίγο, πώς έχει περάσει μέσα μας από γενιά σε γενιά. Ότι η δύναμη του άντρα είναι στους όρχες. Το οποίο δεν ισχύει. Ναι. Αυτό είναι δύσκολο όμως να το ξεπεράσει. Φανταστείτε ότι έχουν γίνει τόσες δημοσιεύσεις, έχουμε κάνει podcast για τον καρκίνο, βλέπουν τα post μου στο LinkedIn χιλιάδες άνθρωποι. Έχω πολύ ενεργό LinkedIn και δεν μου έχει στείλει ένας άντρας μήνυμα να μου πει χρειάζομαι βοήθεια ή πες μου τι να κάνω. Μου στέλνουν γυναίκες να μου πούνε για τους άντρες τους, μπορεί να μου στείλει. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Θα σας πω τώρα, θα σας είμαι απόλυτα ειλικρινής. Για κάποιους λόγους έχω περάσει από αυτή τη διαδικασία για έναν πολύ δικό μου άνθρωπο. Αλλά ενώ σας κάλεσα να μιλήσουμε για το θέμα της εξάωρης εργασίας, έχετε τον απόλυτο σεβασμό μου όταν ανοίγετε ένα τόσο λεπτό ζήτημα και έχετε το θάρρος και την θέληση, δεν είναι θάρρος μόνο, είναι θέληση για να περάσετε ένα μήνυμα μέσα από τον δημόσιο λόγο. Προσωπικά έχετε τον απόλυτο σεβασμό μας για αυτό που κάνατε και θα χαρώ κάποια στιγμή
να έρθετε και εδώ να τα πούμε. Με χαρά. Ειλικρινά με χαρά. Να έρθετε, πρέπει να έρθετε δηλαδή. Πρέπει να έρθετε. Ξέρετε, το ότι επικοινωνώ συνέχεια τον καρκίνο και κάθε Νοέμβριο αφήνω και το μουστάκι μου και γενικώς είμαι ambassador σε αυτό. Ξέρετε, το ξαναβιώνω κι εγώ, έτσι. Δεν είναι μια εύκολη διαδικασία. Προφανώς και το βιώνετε κάθε 6 μήνες όταν κάνετε και τις εξετάσεις. Ναι, αλλά νομίζω ότι όταν το επικοινωνώ το βιώνω λίγο περισσότερο. Αλήθεια. Γιατί όταν το επικοινωνείτε είναι πιο σκληρό? Γιατί θυμάσαι, ανατρέχεις, θυμάσαι τις φοβίες σου, θυμάσαι τις ανασφαλίες σου. Βγαίνουν πράγματα. Κάθε φορά και ίσως διαφορετικά πράγματα. Και ο καρκίνος είναι μια ασθένεια που έχει πολλά σκοτάδια. Δεν είναι μια ασθένεια... Και μοναξιά. Έχει μοναξιά, ναι. Έχει. Αλλά έχει σκοτάδια. Δηλαδή δεν ξέρεις που πας. Ναι. Λοιπόν, να σας περιμένουμε. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε, εσείς θα ευχαριστήσετε. Λοιπόν, και είναι πολύ χρήσιμο τώρα, μου ήρθαν μηνύματα και το λέει και ο Κωνσταντίνος, πολύ χρήσιμο ειδικά για τις νέες γενιές. Έτσι. Και μέσα από εκεί βγήκε το εξάωρο, να ξέρετε. Μέσα από εκεί άλλαξε όλο μου το mindset. Θα σας πω και κάτι ακόμα τώρα, γιατί ειλικρινά θαυμάζω και τη σκέψη και το λόγο σας. Πολλές φορές μπορεί να έχουμε περάσει σοκ για τον ΑΒ λόγο και από ασθένεια ακόμη, έτσι. Δυστυχώς, στην πορεία το ξεχνάμε με κάποιο τρόπο και πάλι γυρίζουμε λίγο στα παλιά. Ξέρετε, υπάρχει μια αλαζονική προσέγγιση του ανθρώπου για τη ζωή. Ναι. Το πιστεύω αυτό. Και είναι ό,τι χειρότερο. Δηλαδή, όλοι νομίζουμε ότι είμαστε μικροί θεοί και ότι, ας πούμε, ο καρκίνος ή το οτιδήποτε δεν θα μας χτυπήσει ποτέ. Ναι. Αλλά όταν αυτή η αλαζονία μπαίνει στην άκρη και υπάρχει ένα restart και μια επανεκτίμηση, επανατοποθέτηση σε ανθρώπινο επίπεδο, εκεί νομίζω ότι παίζονται όλα. Εγώ θεωρώ ότι είναι χρέος μας να επικοινωνούμε λοιπόν, κάποια πράγματα. Τώρα αφήστε τα, θα έρθετε εδώ, έτσι. Θα κάνετε υπερορίες εκείνη τη μέρα, λίγο παραπάνω από 6 ώρο. Εντάξει, λίγο ουισκάκι γιατί είσαι αργά. Εγώ κοιμάμαι νωρίς, οπότε λίγο ουισκάκι να έχετε για να αντέξω. Τι ουισκάκι, καταχρήσεις? Εντάξει. Καλά, στις 10 η ώρα ουίσκι. Αν αρχίσουμε από τις 10, κύριε Ράικο, πώς θα πάμε στη 1? Εγώ κοιμάμαι στις 11. Εντάξει, θα έρθετε 10 με 11 και μετά θα πάτε να ξεκουραστείτε. Να είστε καλά. Ειλικρινά χάρηκα πάρα πολύ. Και εγώ. Ειλικρινά χάρηκα πάρα πολύ. Το λόγο. Να είστε καλά.